Hello φαντασματάκια, γεια σας και καλώς ήρθατε στην Κρυβιπέδια. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για μια creepy ιστορία από το Reddit of course, της οποίας ο τίτλος είναι «Κάτι σφυρίζει έξω από το σπίτι μου στις 3:03 στα χαράματα κάθε βράδυ». Χωρίς να χάσουμε άλλο χρόνο, ας ξεκινήσουμε. Κάθε βράδυ, ανεξάρτητα από τον καιρό, κάτι περπατάει έξω από τη γειτονιά μας, σφυρίζοντας απαλά. Μπορείς να το ακούσεις μόνο αν βρίσκεσαι στο σαλόνι ή στη κουζίνα όταν περπατάει και ξεκινάει πάντα στις 3:03 τα ξημερώματα. Όταν ήμουν νεότερος, η αδερφή μου και εγώ πηγαίναμε στη κουζίνα στα κρυφά μερικές νύχτες για να το ακούσουμε. Στη μαμά και στον μπαμπά μου δεν τους πολύ άρεσε και θα τρώγαμε πολύ ξύλο αν μας βρίσκανε εκεί πέρα, αλλά δεν ήταν και ποτέ πολύ σκληροί με μας, καθώς ήξεραν ότι πάντα ακούγαμε τον μεγάλο κανόνα. Μην προσπαθείς να κοιτάξεις αυτόν που σφυρίζει. Η γειτονιά μου είναι ένα ωραίο μέρος. Ζω εδώ από τα 6 μου και μου αρέσει πολύ. Τα σπίτια είναι μικρά αλλά καλοδιατηρημένα. Έχουν μεγάλες αυλές και πολλά μέρη για να περιπλανηθείς. Υπάρχουν και πολλά άλλα παιδιά εδώ στην ηλικία μου και τον Οκτώβριο έγινα 13. Μεγαλώσαμε μαζί και παίζαμε πάντα από το πρωί ως το βράδυ κάθε καλοκαίρι. Εδώ όμως υπάρχουν δύο περίεργα πράγματα. Το βραδινό σφύριγμα και η καλή τύχη. Το σφύριγμα δεν με ενόχλησε ποτέ πολύ. Όπως είπα, δεν μπορούσα καν να το ακούσω από την κρεβατοκάμαρά μου. Όμως στη μαμά και στον μπαμπά δεν αρέσει να μιλάμε γι' αυτό, οπότε έχω σταματήσει να κάνω ερωτήσεις. Όχι ότι θα μπορούσαμε να κοιτάξουμε ακόμα και αν το θέλαμε. Βλέπετε, υπάρχουν παντζούρια στο εσωτερικό κάθε παραθύρου, παχιά κομμάτια από βαρύ καμβά που το τραβούν προς τα κάτω και εννοείται ο πατέρας μου, ως υπερπροστατευτικός που είναι, έβαλε και μικρές κλειδαριές και τα κλείδωνε κάθε βράδυ πριν πάμε όλοι για ύπνο. Η μαμά μου δεν ξέρω τι σκέφτεται για το σφύριγμα. Την έχω δει στο σαλόνι ακριβώς πριν τις 3:03 όταν ξεκινούσε ο ήχος. Δεν την έβλεπα εκεί συχνά, τουλάχιστον δεν την έχω πιάσει πολλές φορές, αλλά 1 ή 2 φορές το μήνα νομίζω ότι κάθεται στο μεγάλο κόκκινο καναπέ του σαλονιού μας ακούγοντας. Το σφύριγμα έχει την ίδια μελωδία κάθε βράδυ. Θυμηθείτε, υπάρχουν 2 περίεργα πράγματα για την περιοχή που μένω. Το ένα περίεργο είναι το νυχτερινό σφύριγμα, αλλά το δεύτερο είναι η καλή τύχη. Η γειτονιά μου είναι πραγματικά τυχερή. Είναι δύσκολο να το εξηγήσουμε και πάλι δεν τους αρέσει πολύ στους γονείς μας να μιλάμε για αυτό. Αλλά φαίνεται ότι πολλά καλά πράγματα συμβαίνουν στους ανθρώπους εδώ. Συνήθως είναι μικρά πράγματα, όπως να κερδίσεις ένα διαγωνισμό μέσω του ραδιοφώνου ή να έχεις μια προσδόκητη προαγωγή στη δουλειά ή να βρεις π.χ. χρήματα κάτω στο δρόμο. Ο καιρός είναι πολύ καλός και δεν υπάρχει εγκληματικότητα και οι κήποι όλων μας ανθίζουν πολύ το φθινόπωρο. 1.000.000 μικρές ευλογίες έχω ακούσει τη μαμά μου να λέει. Αλλά ο κύριος λόγος που μετακομίσαμε εδώ και που μένουμε πια είναι η αδερφή μου η Νόλα. Γεννήθηκε πολύ άρρωστη, υπήρχε ένα πρόβλημα με τους πνεύμονές της. Δεν μπορούσαμε καν να τη φέρουμε σπίτι όταν γεννήθηκε. Ήταν τόσο μικρή που θυμάμαι, μικρή ακόμη και σε σύγκριση με τα άλλα μωρά. Μια μηχανή έπρεπε να αναπνέει για αυτήν. Και μόλις μετακομίσαμε εδώ, η Νόλα άρχισε να βελτιώνεται.
και οι γιατροί δεν μπορούσαν να καταλάβουν το γιατί. Αλλά οι γονείς μου ήξεραν, ακόμη και εγώ ήξερα, ότι το γεγονός ότι η Νόλα βελτιώθηκε ήταν ένα από τις εκατομμύρια μικρές ευλογίες που είχαμε να ζήσουμε εδώ στη γειτονιά. Παρόλο όμως που συμβαίνουν μικρά θαύματα, έτσι και συμβαίνουν κάποια άσχημα πράγματα μερικές φορές. Η γειτονιά έχει μια φιλόξενη επιτροπή. Όταν πρωτομετακομίσαμε, εμφανιστήκανε με κεράσματα, ένα καλάθι δώρων και ένα φάκελο. Αυτή η τελετουργία γινόταν κάθε φορά που κάποιος νέος ήθελε να μετακομίσει στη περιοχή. Είναι πάρα πολύ φιλική. Κάποια στιγμή η επιτροπή ζήτησε να μιλήσουν με τους γονείς μου ιδιωτικά και έτσι με έστελναν στο δωμάτιό μου. Όμως κατάφερα να ακούσω κάθε λέξη. Η επιτροπή καλωσορίσματος είπε στους γονείς μου για το πόσο ωραία ήταν η γειτονιά, πραγματικά εξαιρετικά δύσκολο να εξηγηθεί. Όμως μετά τους είπαν για το ακόμη πιο δύσκολο για να εξηγηθεί, το σφύριγμα, που συνέβαινε κάθε πρωί στις 3 και 3 και τελείωνε ακριβώς στις 3 και 5. Προειδοποίησαν τους γονείς μου ότι το σφύριγμα ήταν ήσυχο, δεν θα μας έβλαπτε ούτε θα μας πλήγωνε, αρκεί να μην κοιτούσαμε ή να μην ψάχναμε αυτό που δημιουργούσε τον ήχο. Οι άνθρωποι που έψαχναν για το σφύριγμα άλλαξαν τη τύχη τους, μερικές φορές τραγικά. Ήταν λες και ένα μαύρο σύννεφο κρεμόταν από πάνω τους. Ο φάκελος που είχε φέρει η επιτροπή περιείχε αποκόμματα εφημερίδων, ιστορίες για τροχιά ατυχήματα και καταστροφές ζώων, δημοσίους θανάτους και τρομερά ατυχήματα. «Δεν πεθαίνουν όλοι», άκουσα τον επικεφαλή της επιτροπής να λέει στον μπαμπά μου. «Αλλά η ζωή είναι λες και βγαίνει από τα μάτια τους». Αφού έφυγε η επιτροπή, ο πατέρας μου βιάστηκε να πάει στο κατάστημα για να αγοράσει υλικά για να φτιάξει τα παντζούρια. Την πρώτη νύχτα στο καινούριο μας σπίτι βγήκα από το δωμάτιό μου στις 3 το πρωί, μόνο και μόνο για να βρω τον μπαμπά μου ξύπνιο να κάθεται στο καναπέ του σαλονιού κρατώντας τη μικρή μου αδερφή. Ο μπαμπάς μου σήκωσε το δάχτυλό του για να μου δείξει να κάνω ησυχία και μου έκανε νεύμα να έρθω να καθίσω δίπλα του. Καθίσαμε και περιμέναμε. Ακριβώς στις 3 και 3 ακούσαμε το σφύριγμα. Ήρθε και έφυγε έξω από το σπίτι μας, ακριβώς όπως είπαν οι γείτονές μας. Το σφύριγμα επιστρέφει κάθε βράδυ, αλλά ποτέ δεν σταματάμε να νιώθουμε ευγνώμονες για αυτές τις 1.000.000 μικρές ευλογίες καθημερινά. Η Νόλα αναπνέει μόνη της και έχει εξελιχθεί σε ένα δυνατό, έξυπνο κορίτσι. Ο μπαμπάς μου έγινε μέλος της Επιτροπής Υποδοχής. Δεν έχουμε νέους γείτονες συχνά. Αλλά όταν έρχεται μια νέα οικογένεια, ο μπαμπάς μου και η επιτροπή τους φέρουν τα κεράσματα, ένα καλάθι δώρων και τον φάκελο. Μπορώ πάντα να καταλάβω με το βλέμμα στο πρόσωπο του μπαμπά μου όταν επιστρέφει εάν η οικογένεια πήρε στα σοβαρά την επιτροπή ή όχι. Πριν από λίγο καιρό, μια οικογένεια μετακόμισε ακριβώς δίπλα μας. Πίστεψαν στην Επιτροπή Καλωσορίσματος και έλαβαν τις συμβουλές του μπαμπά μου για τα παντζούρια, μιας και που είχαν και αυτοί ένα δικό τους παιδί. Ένα βράδυ, όταν οι νέοι γείτονές μας έπρεπε να φύγουν από την πόλη, έστειλαν τον γιο τους, τον Χόλντεν, να μείνει μαζί μας. Ήταν 12 χρονών, 1 χρόνο μικρότερος από μένα. Δεν τον ήξερα πολύ πριν από εκείνο το βράδυ, αλλά μόλις τον έφεραν οι γονείς του μετά από το δείπνο, μπορούσα να καταλάβω ότι δεν θα περνούσαμε καλά. «Ξέρετε ποιος είναι πάντα εκεί έξω σφυρίζοντας κάθε βράδυ?» ρώτησε ο Χόλντεν μόλις έφυγαν οι γονείς μου από το δωμάτιο. Οι τρεις μας καθόμασταν να βλέπουμε μια ταινία της Disney. Η αδερφή μου κι εγώ ανταλλάξαμε μια ματιά. «Δεν μιλάμε γι' αυτό», είπα. «Πάμε καλύτερα στο δωμάτιό μου να παίξουμε Nintendo». Ήταν ώρα να πάμε για ύπνο, αλλά μπορούσα να δω τον Χόλντεν να νιώθει ανήσυχα.
Αφού οι γονείς μου μας ευχήθηκαν καλό βράδυ και κλείδωσαν τα παντζούρια και πήγαν για ύπνο, ο Χόλντεν σηκώθηκε και περπατούσε προς το σημείο που καθόμασταν εγώ και η Νόλα. «Έχετε προσπαθήσει ποτέ να κοιτάξετε?» ρώτησε. «Η ώρα σχεδόν έφτασε». Σοκαρίστηκα όταν είδα ότι είχε δίκιο. Ήταν σχεδόν 3 το χάραγμα. Βλέπεις, δεν μπορούμε να το δούμε. Γιατί ο μπαμπάς μου κλειδώνει τα πατζούρια κάθε βράδυ και κρύβει το κλειδί, οπότε δεν γίνεται». Ο Χόλντεν συνέχισε, αγνοώντας με. «Ο μπαμπάς σου κλειδώνει τα πατζούρια, ναι, αλλά δεν κρύβει το κλειδί του. Διότι πριν κοιμηθούν οι γονείς σου πήγα στο μπάνιο και στο δρόμο μου μπορεί να είχα κρυφοκοιτάξει στο δωμάτιό τους και ίσως είδα το μπρελόκ του μπαμπά σου στο κομοδίνο του και ίσως πήγα και δανείστηκα το κλειδί». Η Νόλα και εγώ τον κοιτάξαμε και το χαμόγελό του μεγάλωνε. «Λες ψέματα», είπα. Ο Χόλντεν ανασήκωσε τους ώμους του. «Μπορείς να ελέγξεις αν θες. Απλώς άνοιξε την πόρτα των γονιών σου και θα κοιτάξεις να δεις τον μπρελόκ του εκεί ακριβώς στο κομοδίνο». «Μείνετε εδώ», είπα και στους δύο. «Μην το κουνήσετε ρούπι». Βιάστηκα στο δωμάτιο των γονιών μου, αλλά δίστασα στη πόρτα. Αν ο Χόλντεν δεν έλεγε ψέματα, ο μπαμπάς μου θα ήταν θυμωμένος, παραπάνω από θυμωμένος. Άνοιξα την πόρτα ίσα ίσα και κοίταξα, αλλά ήταν πολύ σκοτεινά για να δω. Παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, μπήκα στο δωμάτιο. Ούτε ένα βήμα στο σκοτάδι και πάγωσα. Άρχισε το σφύριγμα και μπορούσα να το ακούσω καθαρά από το δωμάτιο των γονιών μου. Δεν συνειδητοποίησα ποτέ, αλλά λογικά ακούγαν τον ήχο κάθε βράδυ από τότε που μετακομίσαμε σε αυτό το σπίτι. Δεν μας το είπαν ποτέ. Απαλή ήχοι από το σαλόνι με έφεραν πίσω στην πραγματικότητα. «Νόλα!» φώναξα, τρέχοντας έξω από το δωμάτιο των γονιών μου. Ο Χόλντεν και η Νόλα στέκονταν κοντά στην μπροστινή πόρτα δίπλα σε ένα παράθυρο. Ο Χόλντεν δεν έλεγε ψέματα. Τον έβλεπα να ξεκλειδώνει τις κλειδαριές. Άκουσα ένα κλικ. Είχε το κλειδί. Ο Χόλντεν γέλασε γρήγορα. Η Νόλα στάθηκε δίπλα του, φοβισμένη αλλά και περίεργη. Το σφύριγμα ήταν ακριβώς έξω από το σπίτι μας τώρα. Εκείνη τη στιγμή, δεν θυμάμαι καλά, αλλά νομίζω ότι ο χρόνος πάγωσε. Δεν είμαι γρήγορος, ποτέ δεν ήμουν αθλητικός. Όμως, κάπως, κατά κάποιον τρόπο, κάλυψα το διάστημα ανάμεσα σε μένα και την αδελφή μου σε μια στιγμή. Τα μάτια μου ήταν κλειδωμένα σε αυτήν, αλλά άκουσα τον Χόλντεν να τραβάει τα παντζούρια, έτσι ώστε να μπορέσει να κοιτάξει. Άκουσα το σφύριγμα ακριβώς στην άλλη πλευρά του παραθύρου, αλλά είχα τα χέρια μου γύρω από την Όλα και την γύρισα έτσι ώστε να μην κοιτάει το παράθυρο και ταυτόχρονα έκλεισα τα δικά μου μάτια. Το σφύριγμα σταμάτησε. Ένιωσα την Όλα να κουνάει τα χέρια της. «Μην κοιτάξεις, εντάξει», της το είπα. «Μην γυρίσεις». Προσπάθησα με το άλλο μου χέρι να αγγίξω τον Χόλντεν. Το χέρι μου ακούμπησε το δικό του. Έτρεμε περισσότερο από της Νόλα. «Χόλντεν?» ρώτησα. Υπήρχε σιωπή. Προσπάθησα να φτάσω στο παράθυρο με τα μάτια ακόμη κλειστά. Το τζάμι ήταν κρύο στα δάχτυλά μου, πολύ πιο κρύο από ό,τι θα περίμενα για αυτή την εποχή του χρόνου. Μετακίνησα το χέρι μου πάνω στο παράθυρο, ψάχνοντας το σκοινί για τα παντζούρια και μόλις το βρήκα, τα κατέβασα με τη μία. Προσπάθησα να μην σκεφτώ τι θα μπορούσε να είναι στην άλλη πλευρά του παραθύρου. Άνοιξα τα μάτια μου. Σκοτεινό φως να διαρρέει από την κουζίνα. Μπορούσα να δω τον Χόλντεν, χλωμό και μικρό, κοιτάζοντας το κλειστό πια παράθυρο. «Χόλντεν?» ρώτησα ξανά. Στράφηκε προς τα εμένα και φώναξε. Όλα έγιναν πολύ γρήγορα. Τα φώτα άναψαν και οι γονείς μου έτρεξαν μέσα στο σαλόνι. Δεν γύρισα να τους κοιτάξω. Τα μάτια μου ήταν κολλημένα στον Χόλντεν. Ήταν χλωμός. Είχε δαγκώσει τόσο σκληρά τα χείλη του που μια λεπτή κόκκινη γραμμή αίματος υπήρχε. «Τι συνέβη?» ο μπαμπάς μου ρώτησε. Κατάφερα να τον κοιτάξω και του είπα «Το κοίταξε».
Ποτέ δεν είχα δει τον μπαμπά μου φοβισμένο, αλλά εκείνο το βράδυ, εκείνη τη στιγμή, ένας άσχημος φόβος ήταν χαραγμένος στο πρόσωπό του. «Μόνο Χόλντεν?» Κούνησα το κεφάλι μου καταφατικά. Υπήρξε ένα χτύπημα στη πόρτα. Όλοι παγώσαμε. «Μην μιλήσεις», είπε η μαμά μου. Το χτύπημα ήρθε ξανά, λίγο πιο δυνατά αυτή τη φορά. «Μην ανοίξεις την πόρτα», ψιθύρισε ο Χόλντεν. Ο μπαμπάς μου τον πλησίασε και τον έφερε κοντά του. «Δεν θα το κάνουμε», υποσχέθηκε ο μπαμπάς μου. «Τίποτα δεν θα μπει εδώ απόψε». Αυτή τη φορά το χτύπημα ήταν αρκετά δυνατό για να ταρακουνηθεί η πόρτα. Ο Χόλντεν φώναξε ξανά και η Νόλα έσφιξε τα χέρια της στο λαιμό μου. Η μαμά μου ήρθε και γονάτισε δίπλα μας, τυλίγοντάς μας κοντά της. «Κάλεσε την αστυνομία», ψιθυρίσε η μαμά μου στο πατέρα μου. Το χτύπημα σταμάτησε αμέσως. «Κάλεσε την αστυνομία», είπε κάτι από την άλλη πλευρά της πόρτας. Η φωνή από έξω ακουγόταν ακριβώς όπως της μαμάς μου, σαν παπαγάλος που επαναλάμβανε τα λόγια πίσω της. «Κάλεσε την αστυνομία, κάλεσε την αστυνομία. Αστυνομία, αστυνομία, αστυνομία. Σε παρακαλώ σταμάτα», άκουσα τον ψιθυρό της. «Δεν νομίζω ότι θα βοηθήσει», είπε ο μπαμπάς μου. «Πώς θα καταλαβαίναμε πότε θα ήταν αυτή στη πόρτα?» Το χτύπημα επέστρεψε πιο σκληρά από πριν. Η πόρτα άρχισε να κουνιέται και τότε σταμάτησε. Μετά από λίγο ακούστηκε το χτύπημα ξανά, αλλά αργόταν από την πίσω πόρτα. Όλοι γυρίσαμε προς την πίσω πόρτα, αλλά το χτύπημα επέστρεψε ξανά στην μπροστινή. Μπροστά, προς τα πίσω, πίσω προς τα μπροστά, δυνατά και μετά ήσυχα και μετά ξανά δυνατά. Ξαφνικά ο ήχος προερχόταν και από τις δύο πόρτες ταυτόχρονα, μεγάλα βαριά χτυπήματα, λες και κάποιος το χτυπούσε με σφυρί. Ήταν λες και ζούσαμε σε ένα τύμπανο με 12 άτομα να προσπαθούν να παίξουν ταυτόχρονα. «Σταμάτα!» φώναξε ο Χόλντεν. «Δεν θα το πω», είπε ο Χόλντεν κοιτάζοντας την πόρτα. «Υπόσχομαι ότι δεν θα το πω σε κανέναν τι είδα. Αλλά σε παρακαλώ φύγε». Περιμέναμε για ένα λεπτό. Τότε το ακούσαμε. Ένα απαλό χτύπημα στο παράθυρο. Στο παράθυρο που ο Χόλντεν κοιτούσε νωρίτερα. Το απαλό χτύπημα στο παράθυρο συνεχίστηκε για το υπόλοιπο της νύχτας. Καθίσαμε στο σαλόνι για δεν ξέρω κι εγώ πόσο καιρό. Τελικά η μαμά μου ήθελε να μας μεταφέρει στο δωμάτιό μου και ο μπαμπάς μου θα έμενε να παρακολουθεί την πόρτα. Αλλά μόλις πήγα στο δωμάτιό μου, το χτύπημα επέστρεψε τόσο δυνατά που ήταν αδύνατο να το αγνοήσουμε. Φοβόμουν ότι η πόρτα δεν θα μπορούσε να το αντέξει. Επιστρέψαμε στο σαλόνι και το χτύπημα σταμάτησε. Και απομένει μόνο το απαλό χτύπημα πάνω στο παράθυρο. Κανείς από εμάς δεν κοιμήθηκε εκείνο το βράδυ. Το χτύπημα σταμάτησε γύρω στις 7 το πρωί. Περιμέναμε άλλες 2 ώρες πριν ο μπαμπάς βγει στο παράθυρο. Τα τσεκάρει όλα και γυρίσει λέγοντάς μας ότι όλα είναι εντάξει. Οι γονείς του Χόλντεν γύρισαν περίπου το μεσημέρι. Η μαμά μου και ο μπαμπάς μου πήγανε στο σπίτι του και κάτσανε για αρκετή ώρα. Η Νόλα και εγώ παρακολουθούσαμε από το παράθυρο. Δεν μας είπαν το τι έγινε και τι είπανε στην οικογένεια του Χόλντεν, αλλά φάνηκαν σοφεροί. Ήταν Κυριακή, οπότε περάσαμε τη μέρα παραγγέλνοντας πίτσα και παρακολουθώντας ταινίες. Εκείνη τη νύχτα όλοι κοιμηθήκαμε στο δωμάτιό μου, η Νόλα και η μαμά μου στο κρεβάτι μαζί μου και ο μπαμπάς μου σε μια καρέκλα που είχε φέρει. Δεν υπήρχε κανένα χτύπημα εκείνο το βράδυ. Δεν είδαμε καθόλου τον Χόλντεν ή τους γονείς του για το υπόλοιπο της εβδομάδας, αλλά την Πέμπτη υπήρχε ένα φορτηγό έξω από το σπίτι τους. Η Νόλα και εγώ τους είδαμε να γεμίζουνε το φορτηγό όλο το απόγευμα και μετά να φεύγουνε πριν δύσει ο ήλιος. Όμως αυτό που παρατήρησα είναι ότι και ο Χόλντεν και οι γονείς του είχαν το ίδιο χλωμό πρόσωπο και τα μάτια τους δεν είχαν φως. Από ό,τι φαίνεται είχαν μετακομίσει. Θυμάμαι τι είχε πει η Επιτροπή Καλωσορίσματος στους γονείς μου όταν μετακομίσαμε.
Θυμάμαι τι είπε η Επιτροπή Καλωσορίσματος στους γονείς μου όταν μετακομίσαμε. Δεν πεθαίνουν όλοι όσοι κοιτάζουν αυτό που σφυρίζει το βράδυ. Αλλά ακόμη και εκείνοι που ζουν δεν έχουν φως στα μάτια τους για το υπόλοιπο της ζωής τους και είναι γεμάτοι ατυχίες. 1 εκατομμύριο μικρές τραγωδίες. Νομίζω ότι οι γονείς του Χόλντεν πρέπει να κοίταξαν είτε για να τον παρηγορήσουν αν δεν πίστευαν, είτε να μοιραστούν μαζί του το βάρος. Παρακολουθώ την όλα μερικές φορές χαρούμενη και νεαρή και αναρωτιέμαι αν ήμουν πιο αργός. Αν κοιτούσε έξω από το παράθυρο εκείνο το βράδυ, θα κοίταζα κι εγώ. Για να την παρηγορήσω, για να μοιραστώ μαζί της αυτό το βάρος. Χαίρομαι που δεν χρειάστηκε να το μάθω. Ζούμε ακόμα σε αυτό το σπίτι, σε αυτή τη γειτονιά και σ' ακούμε το σφύριγμα κάθε βράδυ. Οι ευλογίες, η τύχη, τα καλά πράγματα που συμβαίνουν εδώ είναι υπερβολικά καλά για να φύγουμε, αλλά είμαστε προσεκτικοί. Δεν έχουμε φίλους να έρχονται εδώ τα βράδια πια και ο μπαμπάς μου κρύβει πολύ καλά το κλειδί για τα παντζούρια. Όχι ότι έχω κάτσει να το ψάξω. Μερικά πράγματα πολύ απλά δεν χρειάζεται να ψαχτούν. Ελπίζω να απολαύσατε την ιστορία, να σας φάνηκε ανατριχιαστική, ενδιαφέρουσα. Εμένα σίγουρα θα με βάλει σε σκέψη την επόμενη φορά που περπατάω το βράδυ και ακούω κάποιον να σφυρίζει στο δρόμο. Anyway, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ακούσατε το επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε και να το απολαύσατε. Αν θέλετε να σαπορτάρετε στην ουσία το podcast, μπορείτε να το ακολουθήσετε στο Instagram @creepypedia, ή αν σας αρέσουν τα τρομακτικά παιχνίδια, υπάρχει και κανάλι στο YouTube για αυτό το πράγμα. Όπως και να έχει, θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε την επόμενη εβδομάδα σε ένα επόμενο επεισόδιο της Creepypedia και μέχρι τότε να είστε καλά, να είστε ασφαλείς και να προσέχετε. Bye bye!